Καλημέρα σας. Θα ήθελα και εγώ με τη σειρά μου να ευχαριστήσω τους διοργανωτές και την Εταιρεία Διεθνούς Δικαίου και Διεθνών Σχέσεων για τη συμμετοχή μου στο πολύ ενδιαφέρον και επίκαιρο συνέδριο. Θα ήθελα να αποσαφηνίσω ότι παρότι είμαι νομικός με ειδίκευση στο Ευρωπαϊκό Δίκαιο Περιβάλλοντος, βλέπω πάντα το Διεθνές Δίκαιο Περιβάλλοντος στο πλαίσιο αυτής της διαρκούς σχέσης αλληλεπίδρασης που αναπτύσσει τόσο με την ευρωενωσιακή όσο και με τις εθνικές ένομες τάξεις. Το αντικείμενο της εισήγησής μου αφορά την συμμετοχική διάσταση για την επίτευξη της αρχής της βιώσιμης ανάπτυξης και πώς μέσα από την αρχική κατοχύρωσή της, την αρχή 10 της διακήρυξης του Ρίο, έχει περάσει πλέον σε πολυμερείς περιβαλλοντικές συμφωνίες, σε περιφερειακές συμφωνίες, αλλά και στην πλειονότητα των ενόμων τάξεων των χωρών σήμερα. Ξεκινώντας λοιπόν και εισαγωγικά, θα ήθελα να αναφερθώ στη σημασία των περιβαλλοντικών διαδικαστικών δικαιωμάτων ή των δικαιωμάτων αυτών που αφορούν την κατοχύρωση των διαφόρων εκφάνσεων συμμετοχής του κοινού στις αποφάσεις που αφορούν το περιβάλλον, αλλά και εν τέλει το ευρύτερο ζήτημα της βιώσιμης ανάπτυξης. Είναι λοιπόν πάρα πολύ σημαντική η κατοχύρωση των δικαιωμάτων αυτών, αφενός γιατί διασφαλίζεται μέσω της συμμετοχής η νομιμοποίηση και η αποδοχή των αποφάσεων οι οποίες λαμβάνονται και αφετέρου επειδή τα δικαιώματα αυτά και κυρίως το δικαίωμα συμμετοχής και πρόσβαση στη δικαιοσύνη για περιβαλλοντικά ζητήματα μπορούν να διασφαλίσουν εν τέλει και την καλύτερη εφαρμογή της περιβαλλοντικής νομοθεσίας που είναι το μεγάλο ζητούμενο καθώς παρατηρούμε ένα σημαντικό έλλειμμα εφαρμογής τόσο των πολυμερών περιβαλλοντικών συμφωνιών όσο ακόμη και εθνικών ρυθμίσεων. Βεβαίως, η τάση αυτή για την ενίσχυση της συμμετοχής, η οποία αποτυπώνεται στην κατοχύρωση των περιβαλλοντικών διαδικαστικών δικαιωμάτων, δεν θα πρέπει να ειδωθεί μεμονωμένα, αλλά στο γενικότερο πλαίσιο που βλέπουμε την τελευταία 20ετία για την τάση της ενίσχυσης της συμμετοχής ως αντιστάθμισμα στο παρατηρούμενο έλλειμμα νομιμοποίησης σε υπερεθνικό και εθνικό επίπεδο, στην ανάδειξη του μοντέλου της χρηστής διακυβέρνησης, αλλά και στην ενίσχυση του ρόλου της συμμετοχής των μη κυβερνητικών παραγόντων. Βεβαίως, στο πλαίσιο των αποφάσεων που αφορούν το περιβάλλον και την βιώσιμη ανάπτυξη, είναι ακόμη πιο σημαντική η συμμετοχή αυτή και τόσο για τη διασφάλιση της νομιμοποίησης, όσο και γιατί αντιμετωπίζονται ζητήματα όπου υπάρχει ανισορροπία ισχύως μεταξύ των εμπλεκομένων μερών, αλλά και ζητήματα επιστημονικής αβεβαιότητας, όπου καλούνται οι δημόσιες αρχές να καθορίσουν το κοινωνικά επιθυμητό επίπεδο κινδύνου. Η πρώτη ολοκληρωμένη κατοχύρωση αυτής της συμμετοχικής διάστασης που διέπει το δίκαιο περιβάλλοντος, αυτών των συμμετοχικών διαδικαστικών δικαιωμάτων, έγινε στο πλαίσιο της αρχής 10 της διακήρυξης του Ρίο. Η διακήρυξη του Ρίο είναι ένα σημείο κείμενο αναφοράς για το δίκαιο περιβάλλοντος, καθώς παρότι είναι ένα κείμενο χαλαρής νομικής δεσμευτικότητας, εμπεριέχει τις πλέον σημαντικές αρχές του κλάδου του δικαίου αυτού και έχει ασκήσει σαφή κανονιστική επιρροή στις σχετικές ρυθμίσεις. Ποιο είναι λοιπόν το περιεχόμενο της αρχής 10 που κατοχυρώνεται στη διακήρυξη του Ρίο? Το περιεχόμενο της αρχής 10 αφορά στην αναγνώριση της σημασίας και στην κατοχύρωση του αντίστοιχου διαδικαστικού δικαιώματος, πρόσβαση στην περιβαλλοντική πληροφόρηση ή των πληροφοριών που είναι σχετικών με το περιβάλλον, την συμμετοχή του κοινού και των πολιτών στις αποφάσεις που τους αφορούν, δηλαδή έχουμε μία από κάτω προς τα πάνω διαδικασία λήψης αποφάσεων, αλλά και την αναγνώριση της σημασίας της προσφυγής στην δικαιοσύνη για τη θεραπεία και αποκατάσταση των περιβαλλοντικών προσβολών. Η αρχή αυτή λοιπόν είχε σημαντική κανονιστική επιρροή στο δίκαιο περιβάλλοντος.
Πρώτον, σε επίπεδο πολυμερών περιβαλλοντικών συμφωνιών, καθώς μια σειρά από πολυμερείς περιβαλλοντικές συμφωνίες περιλαμβάνουν διατάξεις με τις οποίες θεσμοποιείται η συμμετοχή των μη κυβερνητικών οργανώσεων, της επιστημονικής κοινότητας, αλλά και ορισμένων κοινωνικών εταίρων στις διαδικασίες λήψης, στο πλαίσιο των αποφάσεων, των διαδικασιών λήψης αποφάσεων, στα σχετικά συμβατικά πλαίσια, ενώ ταυτόχρονα θεσπίζουν υποχρέωση στα συμβαλόμενα κράτη-μέλη να υιοθετήσουν αντίστοιχες ρυθμίσεις που κατοχυρώνουν την πρόσβαση στην πληροφόρηση και τη συμμετοχή του κοινού στο θεματικό πεδίο εφαρμογής τους. Μία άλλη πολύ σημαντική επιρροή της αρχής, όπου αποτυπώνεται με τον πλέον ολοκληρωμένο τρόπο το περιεχόμενό της, είναι η γνωστή Σύμβαση της Οικονομικής Επιτροπής των Ηνωμένων Εθνών για την Ευρώπη, η Σύμβαση Άρχους, όπου κατοχυρώνονται τα τρία βασικά αυτά διαδικαστικά δικαιώματα: η πρόσβαση στην περιβαλλοντική πληροφορία, η συμμετοχή του κοινού και των μη κυβερνητικών οργανώσεων στις σχετικές αποφάσεις και η πρόσβαση στη δικαιοσύνη. Ποιες είναι οι τρεις βασικές καινοτομίες της Σύμβασης σε σχέση και με άλλα συμβατικά εργαλεία? Πρώτον, ότι θεσπίζει υποχρεώσεις των συμβαλωμένων κρατών, οι οποίες απευθύνονται κυρίως στους πολίτες τους και όχι στα άλλα συμβαλόμενα κράτη και στις αρχές της Σύμβασης. Δεύτερον, ότι αναγνωρίζει με πολύ ρητό και σαφή τρόπο το ρόλο των μη κυβερνητικών περιβαλλοντικών οργανώσεων στην προάσπιση του περιβάλλοντος, δεδομένου και του χαρακτήρα του ως συλλογικού αγαθού, και γι' αυτό τους αναγνωρίζει πολύ σημαντικά δικαιώματα συμμετοχής στις σχετικές διαδικασίες και πρόσβαση στη δικαιοσύνη. Και τρίτη καινοτομία της σύμβασης αυτής είναι η συγκρότηση μιας επιτροπής συμμόρφωσης, στην οποία δεν μπορούν να υποβάλουν αναφορά μόνο τα συμβαλόμενα κράτη, αλλά και οι πολίτες και οι μη κυβερνητικές οργανώσεις. Παρότι οι συστάσεις της Επιτροπής αυτής συμμόρφωσης, οι οποίες αφορούν την ερμηνεία των διαφόρων διατάξεων της Σύμβασης, δεν έχουν νομικά δεσμευτικό χαρακτήρα, έχουν όμως ασκήσει σημαντική κανονιστική επιρροή στα δικαιοδοτικά όργανα, τόσο δηλαδή στο Δικαστήριο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όπου βλέπουμε να αναπτύσσεται δειλά ένας διάλογος μεταξύ της Επιτροπής Συμμόρφωσης και του Δικαστηρίου, όσο και σε κάποια ανώτατα εθνικά δικαστήρια που έχουν κάνει αναφορά στις σχετικές αποφάσεις της Επιτροπής Συμμόρφωσης. Τώρα, πέραν η Σύμβαση Άρχους, πρέπει να πούμε, έχει θεωρηθεί ένα εργαλείο που βρίσκεται πιο κοντά στην νομοθεσία της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Παρότι μπορούν σύμφωνα με το άρθρο 19.3 της Σύμβασης να γίνουν συμβαλόμενα κράτη και άλλα κράτη πέραν αυτών που είναι μέλη της Οικονομικής Επιτροπής για την Ευρώπη, δεν έχει γίνει αυτό μέχρι στιγμής. Πάντως, η Σύμβαση έχει αποτελέσει σημείο αναφοράς για τις ένομες τάξεις πολλών κρατών μελών και επίσης θα πρέπει να πούμε ότι έχει αναδιαμορφώσει σημαντικά και τις ένομες τάξεις των κρατών της ίδιας της Ευρωπαϊκής Ένωσης για τα ζητήματα της συμμετοχής του κοινού αλλά και της πρόσβασης των μη κυβερνητικών οργανώσεων στη δικαιοσύνη. Έχουμε μία πολύ πλούσια νομολογία του Δικαστηρίου της Ευρωπαϊκής Ένωσης για τα θέματα αυτά. Βεβαίως, το Δικαστήριο σε μία απόφασή του δέχτηκε στη γνωστή Slovak Bear ότι ένα συγκεκριμένο άρθρο της Σύμβασης, το άρθρο 9 παράγραφος 3, δεν έχει ένα τόσο σαφή και ανεπιφύλακτο χαρακτήρα ώστε να γίνει δεκτό ότι αναπτύσσει άμεση ισχύ. Εν συνεχεία, θα ήθελα να πω ότι σε παγκόσμιο επίπεδο δεν έχουμε μία αντίστοιχη περιφερειακή συμφωνία αντίστοιχη με αυτή της Άρχους, η οποία να ενσωματώνει το περιεχόμενο της αρχής 10. Είχαμε πρόσφατα, ωστόσο, στο πλαίσιο της διάσκεψης του Rio+20, μια σημαντική πρωτοβουλία από την κυβέρνηση της Χιλής για την υπογραφή μιας διακήρυξης ανάμεσα σε χώρες της Λατινικής Αμερικής και της Καραϊβικής, η οποία διακήρυξη θα είχε ως στόχο την ενδυνάμωση της εφαρμογής του άρθρου 10
της διακήρυξης του Ρίο, γιατί η διακήρυξη αυτή ήταν η πηγή έμπνευσης για την Σύμβαση Άρχους και για τις αντίστοιχες νομοθεσίες. Έχουμε λοιπόν, βρίσκονται οι χώρες αυτές της Λατινικής Αμερικής και της Καραϊβικής σε μία διαδικασία, έχουν υιοθετήσει έναν οδικό χάρτη προκειμένου να υιοθετήσουν και αυτές μία περιφερειακή συμφωνία η οποία είναι αντίστοιχη με αυτή τη σύμβαση της Άρχους. Θέλω λοιπόν να επισημάνω, κλείνοντας το συμπέρασμά μου, ότι βλέπουμε ότι πως μία αρχή η οποία κατοχυρώθηκε σε ένα κείμενο χαλαρής νομικής δεσμευτικότητας, τη διακήρυξη του Ρίο, έχει αναπτύξει σημαντική επιρροή, κανονιστική επιρροή σε διάφορα επίπεδα και στο πεδίο των πολυμερών συμφωνιών και στο πεδίο των εθνικών ενόμων τάξεων και ουσιαστικά έχει εμποτίσει το δίκαιο περιβάλλοντος με την συμμετοχική διάσταση, την έννοια ότι οι αποφάσεις για το περιβάλλον και τη βιώσιμη ανάπτυξη αφορούν όλους, άρα δεν μπορούν να λαμβάνονται μόνο στα ανώτατα επίπεδα, διότι έτσι δεν μπορεί να διασφαλιστεί η αποδοχή και η εφαρμογή τους. Επίσης, είναι πολύ σημαντική και από πλευράς κατοχύρωσης της πρόσβασης στη δικαιοσύνη, γιατί η πρόσβαση στη δικαιοσύνη, λόγω και των ιδιαιτεροτήτων του ζητήματος της περιβαλλοντικής προστασίας, είναι πάρα πολύ σημαντική προκειμένου να διασφαλιστεί εν τέλει η αποτελεσματική προστασία του περιβάλλοντος. Όπως είπε και η Γενική Εισαγγελέας του Δικαστηρίου της Ευρωπαϊκής Ένωσης, το ψάρι δεν μπορεί να πάει στο δικαστήριο. Άρα, αν δεν υπάρχουν κατάλληλες διαδικαστικές ρυθμίσεις αντίστοιχες με αυτές που κατοχυρώνονται στην Αρχή 10 και στη Σύμβαση του Άρχους, δεν μπορούμε να διασφαλίσουμε μια αποτελεσματική προστασία του περιβάλλοντος ως συλλογικού αγαθού. Σας ευχαριστώ.